Ψέματα λες? Όχι, απλά δεν λέω όλη την αλήθεια. Οκ. Θα γίνεις πρωθυπουργός? Ναι. Πότε? Όταν κηρύξεις εκλογές. Στις επόμενες εκλογές θα είσαι πρώτο κόμμα? Ναι. Θα κυβερνήσεις μόνος σου, εκτιμάς, ή με άλλο κόμμα? Και αν κυβερνούσες, αν δεν πάρεις ποσοστό? Θεωρώ ότι θα έχουμε αυτοδυναμία. Είμαι ο μεγαλύτερος outsider που έχει περάσει από την πολιτική σκηνή αυτής της χώρας. Εδώ πέρα έχουμε καταφέρει να κάνουμε ένα ηλεκτροσόκ στο σύστημα. Πόσο έχει μια φραντζόλα ψωμί, ας πούμε? Εντάξει, ναι, το κατανοώ. Κοίταξε. Ξέρεις? Ναι, γενικά ξέρω. Και ειδικά στην Αμερική που πηγαίναμε όλη την ώρα. Στην Ελλάδα ζεις τώρα. Στην Ελλάδα θες να γίνεις πρωθυπουργός. Ξέρεις τη φραντζόλα στην Αμερική? Ο Αλέξης θα ξαναγυρίσει τα πράγματα. Θα ξαναδιεκδικήσει μια ηγεσία της κεντροαριστεράς. Γιατί, ας πούμε, είδες. Όχι. Όχι. Στο έχει πει εσένα? Ναι. Τον πιστεύεις? Ναι.